Υπέροχη. Εντυπωσιακή. Ένας άντρας από κάθε οικογένεια πρέπει να υπηρετήσει στο στρατό. Καταπληκτική. Πατέρα, δεν μπορείς να πας. Μουλάν, με ντροπιάζεις. Για πρώτη φορά σε Disney Blu-ray. Μουλάν. Υποψήφια για Χρυσή Σφαίρα καλύτερου πρωτότυπου τραγουδιού. Υποψήφια για Όσκαρ καλύτερης πρωτότυπης μουσικής. Είσαι λεβέντης. Περίπου. Δείτε τη για πρώτη φορά. Ακούστε τη για πρώτη φορά. Μουλάν! Σε Disney Blu-ray. Έσωσες όλους. Μουλάν 15η επέτειος. Την Άνοιξη του 2013.